Γεια σας. Σας δείξουμε το rack plate που φτιάξαμε, καθώς και το τόρσο, το IPSC Classic. Λοιπόν, το τόρσο δεν είναι τίποτα άλλο από έναν πιστό αντίγραφο IPSC Classic, ο οποίος, επειδή δεν μπορούμε να βάλουμε γραμμές επάνω, έχουμε κάνει κάποιες τρύπες στις άκρες από τη διαγράμμιση του Α, Charlie και Δ. Ο στόχος αυτός, αν δούμε πώς είναι δεμένος, έλα λίγο πίσω. Για το λύσιμο του είναι πάρα πολύ απλό. Βγαίνουν οι δύο βίδες, φεύγει το τόρσο μπροστά και άλλες δύο βίδες και λύνεται το κάθετο σταθερό και τα δύο πόδια. Το rack plate έχει 6 plates επάνω, τα οποία πέφτοντας έχει ένα μηχανισμό με σκηνάκι που μπορούμε να σηκώνουμε τα πιατάκια εξ αποστάσεως. Το πώς είναι φτιαγμένο αυτό το rack plate, η φιλοσοφία των ποδιών είναι ίδια με το IPSC Torso και όσον αφορά τα πιατάκια έχουν τον εξής μηχανισμό. Υπάρχει μια βέργα η οποία ασφαλίζει τα τρία πρώτα και άλλη μια βέργα τα άλλα τρία, η οποία είναι κρυμμένη εδώ από κάτω, την οποία όταν την τραβάμε αφαιρούμε τα πιατάκια, τα οποία είναι το πιάτο και οι δύο σύνδεσμοι που το κρατάνε στη θέση του. Λοιπόν, κάνε να ζούμε εδώ λίγο λεπτομέρεια. Το πιάτο όταν είναι στη θέση του, αυτή η βέργα αυτό που κάνει είναι να περνάει ακριβώς από αυτές τις εγκοπές στρογγυλεμένες και να ασφαλίζει τη θέση τους. Λοιπόν, ο μηχανισμός ο οποίος γυρίζει τα πιάτα είναι εδώ. Αποτελείται από μια βέργα η οποία έχει σταθερά κολλημένα 6 γλώσσες που σηκώνουν τα πιάτα. Πάρε λίγο εδώ το μηχανισμό. Γιάννη, έλα από εδώ. Πάρε αυτό το μηχανισμό εδώ πέρα. Το μηχανισμός αυτός έχει ένα σταθερό, μια σταθερή γλώσσα κολλημένη στη βέργα με έναν άξονα περιστροφής εδώ, έναν άξονα περιστροφής εδώ και έναν άξονα περιστροφής εδώ. Αυτός ο άξονας είναι σταθερός με το rack plate και αυτός ο άξονας είναι σταθερός με τη βέργα. Οπότε, κουνώντας το μοχλό, ουσιαστικά σπρώχνει αυτό το κομμάτι και σηκώνει τα plates. Εδώ τα plates μας είναι 8, όλη η κατασκευή είναι βασισμένη σε 8 χιλιοστά σίδερο. Τα plates μας εδώ μας βγήκαν λίγο ελαφριά στην αρχή, οπότε με το χτύπημα με τις σφαίρες αναπηδούσανε και μέναν όρθια, οπότε βάλαμε κάποια βαρύδια από πίσω. Δυστυχώς σήμερα μας ξεκολλήσανε κάποια βαρύδια, θα τα ξανακολλήσουμε. Αλλά με αυτά τα βαρυδάκια τα plates μας μέναν κάτω, δεν ξανασηκώνονταν επάνω. Αυτό έχει κατασκευή. Για το λύσιμό της λύνουμε τα πόδια, 2 και 2 βίδες για το rack και άλλες 2 και 2 βίδες για τα πόδια, και αν θέλουμε μπορούμε να λύσουμε και το μοχλό ανασήκωσης. Λοιπόν, αυτό είναι το rack plate. Ευχαριστούμε.